Απελπισμένη να βοηθήσει την άρρωστη μητέρα της, η Ηλιάνα αποφασίζει να πουλήσει το μόνο ενθύμιο που έχει από τον μπαμπά της. Ένα παλιό χρυσό κολλιέ. Αλλά αυτό που φαινόταν απλώς μια οδυνηρή θυσία, παίρνει μια προσδόκητη τροπή όταν ο ιδιοκτήτης του χρυσοχοείου αναγνωρίζει το κομμάτι και μένει άναυδος. Μα ποιος ήταν πραγματικά ο πατέρας της? Και γιατί αυτό το κολλιέ προκάλεσε μια τόσο έντονη αντίδραση σε έναν εντελώς άγνωστο? Μερικές φορές το παρελθόν που νομίζαμε ότι είχε θαυτεί επιστρέφει για να αλλάξει τα πάντα. Ο φθινοπορεινός αέρας έκανε τα ξερά φύλλα να χορεύουν στο πεζοδρόμιο, καθώς η Ηλιάνα έσφυγε το φθαρμένο της παλτό γύρω από το σώμα. Τα δάχτυλά της που τρέμουν ελαφρώς από το κρύο κρατούν σφιχτά ένα μικρό βελούδινο κουτί, το οποίο περιέχει το μόνο πολύτιμο αντικείμενο που της άφησε ο πατέρας της. Ένα χρυσό κολλιέ. Η 23χρονη φτιάχνει τα μαλλιά της, πλεγμένα, που ήταν σε κότσο και έπεφταν μπροστά. Παρατήρησε την επιβλητική πρόσωψη του κοσματοπωλείου. Ήταν ένα παραδοσιακό κατάστημα στο κέντρο της πόλης. Η βιτρίνα έδειχνε κοσμήματα που δεν θα μπορούσε ποτέ να αγοράσει ούτε στα πιο τρελά της όνειρα. Ακόμα και ανέβαζε στην άκρη κάθε ευρώ από το μισθό της, μιας και ήταν αναπληρώτρια δασκάλα σε δημοτικό σχολείο. Η Ηλιάνα πήρε μια βαθιά ανάσα, νιώθοντας το βάρος αυτής της απόφασης. Ο πατέρας της είχε πεθάνει πριν από 3 χρόνια σε ένα αυτοκινηστικό ατύχημα. Ένας άνθρωπος με λίγα υπάρχοντα αλλά και πολύ χαμόγελο. Άφησε στην Ηλιάνα μόνο αυτό το κολλιέ, αλλά και μια συλλογή από αναμνήσεις, ευτυχισμένες αναμνήσεις. Φύλαξέ το με προσοχή. Μια μέρα θα καταλάβεις την αξία του. Ήταν τα λόγια του όταν της το είχε δώσει, τότε που έκλεινε τα 18. Τώρα η αξία που αναζητούσε η Ηλιάνα ήταν καθαρά οικονομική, καθώς η μαμά της, η Ελένη, είχε υποστεί εγκεφαλικό επεισόδιο 2 μήνες πριν. Στα 58 της, μετά από αυτό το περιστατικό, χρειαζόταν κάποια ακριβά φάρμακα, όμως χρειάζεται να κάνει και φυσικοθεραπεία. Ήταν κάτι το οποίο δεν καλυπτόταν από τη βασική ασφάλεια υγείας. Οι πιστωτικές που είχαν ήδη φτάσει στο όριο. Το ενοίκιο με δυσκολία έβγαινε, αν και χρωστούσε 2. Είναι απλώς ένα κολλιέ. Ο μπαμπάς θα καταλάβει, έλεγε στον εαυτό της καθώς περπατούσε, εμψυχώνοντάς τον, για να βρει κουράγιο να το κάνει όλο αυτό και κοιτώντας ψηλά στον ουρανό, λέγοντάς του «Συγγνώμη». Στη συνέχεια προχώρησε. Μπήκε στο κοσματοπωλείο. Την υποδέχτηκε αυτός ο απαλός ήχος του ανοίγματος της πόρτας, αλλά και το άρωμα ενός άψογα καθαρού περιβάλλοντος. Ένας άνδρας, ο οποίος φορούσε ένα καλοραμένο κουστούμι, την πλησίασε με ένα χαμόγελο. «Καλησπέρα σας. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω?» «Καλησπέρα», του είπε. «Θα ήθελα να πουλήσω αυτό το κολλιέ». Και στη συνέχεια το άνοιξε. «Ξέρετε, ανήκει στον πατέρα μου. Δεν ζει βέβαια τώρα πια, οπότε ανήκε. Δεν ξέρω αν έχει κάποια αξία, αλλά θα ήθελα να το δούμε γιατί η μητέρα μου...» Και ο υπάλληλος, μόλις το βλέπει, αρχίζει να το κοιτάζει πιο εξονυχιστικά. «Ενδιαφέρον κομμάτι», είπε. «Έχει μοναδικό σχεδιασμό». Και έτσι, γυρνώντας, παρατήρησε ότι στο μενταγιόν από πίσω υπήρχε κάτι γραμμένο.
Ξέρετε, συνήθως τέτοια κοσμήματα ο κύριος Μιχάλης τα αξιολογεί, που είναι και ο ιδιοκτήτης. Όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ, αλλά θα επιστρέψει, θα έρθει πιο μετά. Σας είναι εύκολο να μου αφήσετε το κολλιέ και να επιστρέψετε αύριο να το δούμε? Θα σας υπόσχομαι ότι θα το προσέχουμε σαν τα μάτια μας. Η Λιάννα, ακούγοντας το όλο αυτό, δίστασε. Άλλωστε, αυτό το κολλιέ ήταν η τελευταία απτή σύνδεσή της με τον μπαμπά της. Μήπως έχετε κάποια εκτίμηση για το πόσο μπορώ να πάρω χρήματα από αυτό? Ρώτησε με τη φωνή της να προδίδει την ανησυχία της. Ο κύριος Μιχάλης της είπε θα καθορίσει την αξία, καθώς χρειάζεται προσεκτική αξιολόγηση. Το μόνο μπορώ να σας πω όμως ότι φαίνεται να είναι ένα αξιόλογο αλλά και ποιοτικό κομμάτι. Και στη συνέχεια της έδωσε να συμπληρώσει ένα έντυπο και έλαβε μια απόδειξη ότι το παρέδωσε. Και η Λιάννα έφυγε από το κατάστημα με ένα παράξενο συναίσθημα, σαν να εγκατέλειπε ένα κομμάτι, ένα μέρος του εαυτού της. Στο δρόμο για το σπίτι σταμάτησε στο φαρμακείο για να πάρει τα φάρμακα της μαμάς της, χρησιμοποιώντας τα τελευταία χρήματα που είχε στο πορτοφόλι. Στη συνέχεια μπήκε στο διαμέρισμά της, βλέποντας τη μητέρα της να κάθεται στην καρέκλα του σαλονιού, προσπαθώντας να κουνήσει το αριστερό της χέρι, που ήταν ακόμα μερικώς παράλυτο. «Μανούλα, πώς ήταν η μέρα σου?» τη ρώτησε η Λιάννα, φιλώντας την τρυφερά στο μέτωπο. «Τώρα που είσαι εδώ, παιδί μου, καλύτερη», απάντησε χαμογελώντας, με τα μάτια της κουρασμένα, αλλά γεμάτα αγάπη. «Η δική σου κόρη μου?» Η Λιάννα παρέλειψε να αναφέρει την επίσκεψη στο κοσματοπωλείο. «Μια από τα ίδια, βρε μαμά. Τα παιδιά ήταν ιδιαίτερα ανήσυχα σήμερα». Και στη συνέχεια πήγε στην κουζίνα για να μαγειρέψει. Τίποτα το ιδιαίτερο. Μακαρόνια με σάλτσα. Άλλωστε ήταν και το αγαπημένο φαγητό της μαμάς της. Η Λιάννα θυμήθηκε τώρα και την εποχή που η ζωή της ήταν πιο απλή. Ο μπαμπάς της, που πάντα έκανε διάφορες δουλειές για να συντηρήσει την οικογένεια, δεν μιλούσε ποτέ για το παρελθόν του. Καθώς η Λιάννα ήξερε μόνο ότι είχε διακόψει με τους δεσμούς που είχε με την οικογένειά του όταν ήταν ακόμα νέος, πολύ πριν γνωρίσει τη μαμά της. Αφού έφαγαν εκείνο το βράδυ και αφού η μητέρα της είχε αποκοιμηθεί, η Λιάννα ένιωσε μια ανάγκη να κοιτάξει εκείνο το παλιό, το οικογενειακό άλμπουμ με τις φωτογραφίες. Άρχισε να ξεφυλίζει σελίδα-σελίδα, όταν σταμάτησε σε μια φωτογραφία που ο μπαμπάς της χαμογελούσε, κρατώντας το κολλιέ. Έδειχνε ότι θα το έβαζε στο λαιμό του. Άλλωστε, ήταν και η μόνη φορά που θα τον έβλεπε να το φορά. Στην επόμενη φωτογραφία πόζαρε χαμογελαστός, φορώντας το. Και εκείνη πήρε τη φωτογραφία που εκείνος το φόραγε και την έβαλε στη τσάντα της, χωρίς να ξέρει ακριβώς το γιατί. Πιθανόν να ένιωθε τύψεις που θα πουλούσε εκείνο το κολλιέ στο κοσματοπωλείο και έτσι ήθελε τώρα να έχει μια φωτογραφία μαζί της που θα ήταν ο μπαμπάς της να τον φορά και έτσι να το θυμάται. Όταν έφυγε η Λιάννα από το κοσματοπωλείο, ο 73χρονος Μιχάλης, ο ιδιοκτήτης, επέστρεψε από μια συνάντηση που είχε με προμηθευτές. Ήταν ιδιοκτήτης του κοσματοπωλείου
για περισσότερα από 30 χρόνια. Είχε μεταμορφώσει το μικρό κατάστημα που κληρονόμησε από τον πατέρα του σε ένα από τα πιο διάσημα στην ουσία κοσματοπολία της περιοχής. Τα γκρίζα μαλλιά του και η κομψή στάση του έδιναν μια άβρα εκλεπτισμένης αυθεντίας. «Κύριε Μιχάλη, ένας πελάτης, βασικά μια γυναίκα, έφερε αυτό το κομμάτι για εκτίμηση σήμερα», του είπε ο υπάλληλος καθώς του το έδωσε στη βελούδινη θήκη που υπήρχε. Ο Μιχάλης το άνοιξε αφηρημένος, όμως η έκφρασή του άλλαξε αμέσως μόλις είδε το περιεχόμενο. Τα χέρια του που πάντα ήταν σταθερά, τώρα στη θέα αυτού του κολλιέ, έτρεμαν. Το πήρε στα χέρια και το κράτησε με σχεδόν θρησκευτική ευλάβεια. «Μα πού το βρήκες αυτό?» τον ρώτησε, καθώς η φωνή του έδειχνε να είναι γεμάτη συγκίνηση. «Μια νεαρή γυναίκα, κύριε, ήρθε και θέλει να το πουλήσει. Είπε ότι ανήκει στον μπαμπά της, ο οποίος δεν ζει». Και εκείνος το πήρε, το γύρισε, παρατηρώντας πίσω την επιγραφή που έγραφε. Στη συνέχεια τον κοίταξε. «Και, τι σου είπε, θα έρθει?» «Ναι, θα έρθει πάλι αύριο, κύριε. Της είπα να περάσει μετά τις 1». Και ο Μιχάλης δεν μπορούσε να πάρει τα μάτια του από εκείνο το κολλιέ. Κούνησε στη συνέχεια καταφατικά το κεφάλι, έκλεισε τη θήκη και την πήρε μαζί με το περιεχόμενό του στο γραφείο. Κάθισε στη δερμάτινη καρέκλα του, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο τον νυχτερινό ουρανό, όπου ένα μισοφέγγαρο έλαμπε δειλά. Πριν από 30 χρόνια, ο μοναδικός γιος του είχε φύγει από το σπίτι μετά από μια καταστροφική διαμάχη. Ο Μιχάλης ήταν αιμονικός με τις επιχειρήσεις αλλά και με την εμφάνιση. Είχε αποδοκιμάσει τα πάντα πάνω στο γιο του, για το πως φερόταν, για το ότι δεν είχε σχέδια που συνάδουν με τα δικά του θέλω σαν πατέρας, για το ότι ο γιος του εγκατέλειψε τη σχολή επιχειρήσεων για να γίνει μουσικός. Τότε είχαν ανταλλάξει σκληρά λόγια. Θυμήθηκε την προσπάθειά του για να τον βρει. Είχαν περάσει χρόνια, όμως μάταια. Ο γιος του είχε εξαφανιστεί εντελώς. Τελικά η υπερηφάνεια και η ντροπή τον εμπόδισαν να συνεχίσει την αναζήτηση. Η γυναίκα του είχε πεθάνει πριν από 5 χρόνια. Όμως είχε μια τελευταία επιθυμία πριν φύγει από αυτόν τον κόσμο. «Βρες το γιο μας, Μιχάλη. Κάντο πριν φύγεις κι εσύ από τη ζωή. Κάνε ειρήνη μαζί του». Αυτή ήταν η επιθυμία. Τώρα αυτό το κολλιέ που επέστρεψε και μαζί του η πιθανότητα ότι ίσως δεν ήταν πολύ αργά, τουλάχιστον για να γνωρίσει ένα μέρος αυτού του ανθρώπου που ακόμα υπήρχε σε αυτόν τον κόσμο. Το επόμενο πρωί η Λιάννα περίμενε να περάσει η ώρα και στη συνέχεια πήγε στο κοσματοπωλείο με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά από ένα μείγμα ελπίδας και ανησυχίας. Ήξερε πως χρειαζόταν αρκετά λεφτά για να μπορέσει να συνεχίσει να καλύπτει τα έξοδα για τη θεραπεία και φροντίδα της μαμάς της. Ο υπάλληλος την υποδέχτηκε με ένα χαμόγελο, διαφορετικό από την προηγούμενη μέρα, πιο ζεστό και σχεδόν ευγενικό. «Καλημέρα. Ο κύριος Μιχάλης σας περιμένει στο γραφείο. Ακολουθήστε με παρακαλώ». Και η Λιάννα οδηγήθηκε σε ένα κομψό διάδρομο μέχρι μια σκούρα ξύλινη πόρτα. Το γραφείο
Ήταν ευρύχωρο, τα ράφια γεμάτα βιβλία. Δεξιά και αριστερά υπήρχαν διπλώματα και άλλα στοιχεία που έδειχναν πως ήταν ένας άνθρωπος μορφωμένος. Εκείνος καθόταν σε ένα επιβλητικό γραφείο. Όταν μπήκε, σηκώθηκε αμέσως ο Μιχάλης και τα μάτια του καρφώθηκαν επάνω της. «Καλημέρα. Παρακαλώ, καθίστε». Κι έτσι της έδειξε την καρέκλα. «Ο υπάλληλος με ενημέρωσε για το κολλιό που φέρατε χθες». «Ναι», είπε η Λιάννα. «Ήταν του μπαμπά μου. Βλέπετε, πέθανε πριν από 3 χρόνια». Συνέχισε να του λέει, εμφανώς νευρική. Εκείνος, αφού έφερε το κουτί μπροστά του και το άνοιξε, πλέον το χρυσό κολλιέ έλαμπε κάτω από το απαλό φως. «Αλήθεια, πού το βρήκες αυτό?» Η Λιάννα συνοφριώθηκε, μπερδεμένη από αυτή την ερώτηση, αφού πριν από λίγο το είπε. «Μα όπως σας είπα, κύριε, ήταν το πατέρα μου. Μου το είχε δώσει στα 18 γενέθλιά μου. Μου είχε πει ότι ήταν ξεχωριστό. Η αλήθεια είναι όμως πως εγώ δεν θέλω να το πουλήσω. Αλλά, ξέρετε, η μητέρα μου είναι άρρωστη και χρειάζομαι τα λεφτά». Εκείνος πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να ελέγξει τα συναισθήματα που απειλούσαν να ξεχυλήσουν. «Μα πώς λεγόταν ο πατέρας σου, Λιάννα?» «Άγγελος». Και ο κόσμος φάνηκε να σταματά για μια στιγμή. Ο Μιχαήλης έκλεισε τα μάτια του για λίγο. «Έχεις φωτογραφία του?» Η ερώτηση της φάνηκε περίεργη, όμως η Λιάννα κούνησε κατακαφατικά το κεφάλι, βγάζοντας έτσι από την τσάντα της εκείνη τη φωτογραφία που είχε πάρει την προηγούμενη μέρα από το σπίτι και την έδωσε στον Κοσματοπόλη. Τα χέρια του έτρεμαν καθώς κρατούσε τη φωτογραφία ενός άντρα, ο οποίος χαμογελούσε φορώντας εκείνο το κολλιέ. Ήταν αναμφισβήτητα ο γιος του. Ήταν μεγαλύτερος, φαίνονταν μεγαλύτερος, όμως είχε εκείνα τα ίδια μάτια και το ίδιο χαμόγελο που ήταν σίγουρος ο Μιχάλης πως θα το αναγνώριζε όπου κι αν ήταν και όποτε κι αν το έβλεπε, όσα χρόνια κι αν περνούσαν. «Εσείς αναγνωρίζετε αυτό το κολλιέ?» του είπε η Λιάννα, καθώς συνειδητοποίησε ότι κάτι έχει δει πάνω σε αυτό. «Ρωτάω γιατί βλέπω ότι το έχετε, λες και το έχετε φτιάξει, συγγνώμη κιόλας». Ο ηλικιωμένος άνδρας τότε κούνησε αργά το κεφάλι. «Αυτό το κολλιέ, ξέρεις παιδί μου, το σχεδίασα για το γιο μου όταν θα γινόταν 18. Αυτό το μισοφέκαρο το μεταγιών συμβόλισε την ανάπτυξη, τη δυναμική. Η αλήθεια είναι πως την τελευταία φορά που τον είδα ήταν πριν από περίπου 30 χρόνια, πριν βγει από αυτήν εδώ την πόρτα». Και η Λιάννα ένιωσε ο κόσμος να σταματά. Ένιωσε η γη να φεύγει κάτω από τα πόδια της. Ένιωσε τον αέρα να φεύγει από τους πνεύμονές της. «Μα εσύ είσαι ο πατέρας του πατέρα μου?» του είπε. «Έτσι φαίνεται. Ο πατέρας σου δεν μίλησε ποτέ για μένα, αναρωτήθηκε τώρα κοιτάζοντάς την. Και η Λιάννα κούνησε το κεφάλι. Το μόνο, είπε, που είχε αναφέρει είναι ότι είχε διακόψει τις σχέσεις με την οικογένειά του πολύ πριν γνωρίσει τη μαμά μου. Όμως ποτέ δεν μπήκαμε σε λεπτομέρειες.
και εκείνος κοίταξε ξανά τη φωτογραφία, απορροφώντας τα χαρακτηριστικά του γιού του. Του γιου που δεν είχε δει να μεγαλώνει και να γίνεται άντρας. Ναι, τσακωθήκαμε βλέπεις. Ήθελε να ακολουθήσει άλλα βήματα, ενώ εγώ ήθελα να ακολουθήσει τα δικά μου βήματα. Να αναλάβει αυτήν εδώ την οικογενειακή επιχείρηση. Βλέπεις, ήταν ξεροκέφαλος. Ήθελε να ακολουθήσει το δικό του μονοπάτι. Το μονοπάτι της μουσικής. Μα ναι, είπε η Λιάννα. Ήταν δάσκαλος μουσικής. Δίδασκε σε σχολεία. Έκανε και ιδιωτικά μαθήματα. Έπαιζε υπέροχα κιθάρα. Και ένα θλιμμένο χαμόγελο σχηματίστηκε τώρα στα χείλη του. Χαίρομαι, γιατί από ό,τι φαίνεται έκανε πραγματικότητα το όνειρό του. Και στη συνέχεια μια σιωπή ανάμεσά τους. Μια σιωπή φορτωμένη με περισσότερα από 30 χρόνια απουσίας, ανίποτων λέξεων και χαμένων στιγμών. Ξέρεις, τον έψαξα. Πολλά χρόνια το έκανα, αλλά δεν κατάφερα κάτι. Μήπως άλλαξε το επώνυμό του? Η Λιάννα τότε είπε ναι, γιατί ο παππούς μου, από τη μητέρα μου, ο μπαμπάς της, τον δέχτηκε σαν ένα μέλος της οικογένειας του. Κι έτσι εκείνος αποφάσισε να υιοθετήσει το επώνυμο της οικογένειας της μαμάς μου. Άκουσε με τώρα, Ηλιάνα, για να μιλήσουμε για το τώρα. Δεν μπορώ να αγοράσω κάτι τέτοιο από εσένα. Γιατί πολύ απλά δεν μπορώ να βρω μια τιμή σε ένα τέτοιο κολλιέ. Η καρδιά της Ηλιάνας βυθίστηκε. Χρειαζόταν πολύ αυτά τα χρήματα. Καταλαβαίνω, είπε. Αλλά κοίτα, επειδή αυτό το κολλιέ σου ανήκει, σκέψου πως είναι η κληρονομιά σου, το κληροδότημά σου. Όμως, εγώ θα ήθελα να βοηθήσω εσένα και τη μαμά σου, αν και φυσικά μου το επιτρέπεις. Και από εκείνη την ημέρα και μετά, ο χρόνος κύλησε. 3 μήνες αργότερα, η Ηλιάνα πάρκαρε το νέο της αμάξι μπροστά από ένα ευρύχωρο πλέον σπίτι. Βγήκε από το αμάξι και βοήθησε τη μητέρα της, την Ελένη, η οποία μπορούσε πλέον να κινείται πολύ καλύτερα μετά από τις εντατικές συνεδρίες φυσικοθεραπείας. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι έχω έναν ζωντανό πεθερό. Ο άντρας μου θα ήταν τόσο χαρούμενος, είπε η Ελένη, καθώς έφτιαχνε το φόρεμά της. Η Λιάννα χαμογέλασε, αγγίζοντας το κολλιέ με το μισοφέγγαρο που πλέον σπάνια έβγαζε από το λαιμό της. Νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό μας φέρνει πιο κοντά. Η πόρτα του σπιτιού άνοιξε πριν καν χτυπήσουν το κουδούνι, καθώς ο Μιχάλης φαινόταν πιο χαλαρός από ό,τι τον είχε δει ποτέ η Ηλιάνα και είχε την εικόνα στο μυαλό της στο κοσματοπωλείο, φορώντας ένα σκούρο παντελόνι και ένα μπλε πουκάμισο. «Καλώς ήρθατε. Το μεσημεριανό είναι σχεδόν έτοιμο και είναι και πεντανόστιμο», τους είπε με ένα χαμόγελο που έφτανε μέχρι τα αυτιά. Το τελευταίο διάστημα είχε φέρει τεράστιες αλλαγές. Ο Μιχάλης επέμενε και πλήρωσε την πλήρη θεραπεία της Ελένης, αλλά βοήθησε και την Ηλιάνα στο να βρει μια μόνιμη δουλειά ως δασκάλα σε ιδιωτικό σχολείο. Όμως το πιο σημαντικό ήταν οι ιστορίες που μοιράστηκαν, καθώς εκείνος μιλούσε για το γιο του. Η Ελένη αποκάλυπτε για το πώς τον γνώρισε, για τον πώς τον ερωτεύτηκε, και η Ηλιάνα συνέθετε τα κομμάτια όλων αυτών που άκουγε
σχηματίζοντας έτσι μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα του άντρα που όλοι αγαπούσαν. Και τώρα, καθισμένη στο σαλόνι, η Ιλιάνα είδε μια φωτογραφία του πατέρα της. Είναι μια φωτογραφία που είχε δώσει στο Μιχάλη, η οποία τώρα κατήχε περίοπτη θέση στον τοίχο δίπλα στις ήδη υπάρχον οικογενειακές φωτογραφίες που υπήρχαν. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης, ο Μιχάλης είπε: «Στην οικογένεια που χάσαμε, αλλά και αυτή που βρήκαμε και αυτή που χτίζουμε». Και έτσι έβαλε ένα ποτήρι κρασί και τσούγκρισαν σε αυτή την πρόποση. Καθώς η μέρα κυλούσε, μιλούσαν για τα μελλοντικά σχέδια, αλλά μιλούσαν και για τις αναμνήσεις του παρελθόντος. Η Ιλιάνα τώρα συνειδητοποίησε ότι το κολλιέ που είχε σχεδόν πουλήσει από ανάγκη, στην πραγματικότητα ήταν αυτό που αγόρασε κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Μια δεύτερη ευκαιρία για την οικογένειά της. Και αργότερα, ενώ ο ήλιος έπεφτε και οι τρεις τους κάθισαν στη βεράντα για να απολαύσουν το ηλιοβασίλεμα, η Ιλιάνα κρατούσε το μισοφέγγαρο, το μεταγιόν με το μισοφέγγαρο στα δάχτυλά της, νιώθοντας το γνώριμο βάρος του. Από ό,τι φαίνεται, το κολλιέ ολοκλήρωσε το ταξίδι του. Πέρασε από τα χέρια ενός πατέρα σε ένα γιο και μετά σε μια κόρη εγγονή. Χρησιμεύσε όμως και ως γέφυρα για να επανενώσει μια οικογένεια που είχε χωριστεί από το χρόνο, μα πάνω απ' όλα από την υπερηφάνεια. Αυτό το μισοφέγγαρο, όπως είχε πει και ο Μιχάλης, συμβόλιζε την ανάπτυξη και τη δυναμική. Και τώρα, επιτέλους αυτή η δυναμική ήταν μπροστά τους, φαινόταν να ξετυλίγεται. «Ξέρεις, νομίζω ότι ο πατέρας μου ήξερε ότι αυτό το κολλιέ θα βρει το δρόμο του πίσω σε σένα κάποια μέρα», είπε κάποια στιγμή η Ιλιάνα κοιτώντας τον παππού της. Και εκείνος χαμογέλασε. Τα δάκρυα κυλούσαν τώρα στα μάτια του. «Ποτέ δεν σταμάτησα να ελπίζω», είπε, «ότι κάποιο μέρος από το γιο μου θα επέστρεφε και πάλι σε αυτό το σπίτι». Και από ό,τι φαίνεται επέστρεψε εξ ολοκλήρου η οικογένειά του. Και κάπως έτσι αυτή η ιστορία φτάνει στο τέλος της. Ξέρετε, είναι μια ιστορία που έρχεται να μας υπενθυμίσει πάνω απ' όλα πως το πεπρωμένο φυγή είναι αδύνατον. Αλλά σκεφτείτε όμως, ένας πατέρας σταμάτησε να ψάχνει για το γιο του και λόγω της υπερηφάνειας. Πόσο σκληρό να νιώθεις περήφανος για να βρεις έναν άνθρωπο που αγαπάς, μόνο και μόνο για να μην πληγώσεις τον εγωισμό σου. Έτσι δεν είναι? Τι λέτε? Αν θέλετε, αφήστε ένα σχόλιο για μια τόσο όμορφη ιστορία όπως αυτή που μόλις ακούσατε. Κάπου εδώ θέλω να σε ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου που σε ακόμα μια ιστορία ήσασταν μαζί μου. Ειλικρινά σας ευχαριστώ και θα ήθελα να ανανεώσουμε το ραντεβού για την επόμενη καθημερινή μας ιστορία, αυτή της διπλανής πόρτας. Να είστε καλά.